Πού μπορώ να πηγαίνω τώρα? Με περιμένουν τα κορίτσια για να φύγουμε μαζί. Όχι Μαρία, δεν μπορείς να φύγεις. Έχουμε ακόμα λίγη δουλειά. Πες στα κορίτσια να μην σε περιμένουν. Θα σε γυρίσω εγώ σπίτι. Εσείς? Ναι, εγώ. Πες στις φίλες σου να μην σε περιμένουν. Μάλιστα. Μάλιστα. Φεύγω, τρέχω. Αχ, συγγνώμη. Τι έγινε ρε Μαρία? Έπιασε φωτιά η αποθήκη του Σάμ και κινδυνεύει Λόλα. Τι? Όχι κύριε Δημήτρη, βιάζομαι. Βιάζεσαι, έλα. Συγγνώμη, ναι. Τι έγινε ρε, τι έπαθε πάλι αυτή? Της έκανες πρόταση γάμου? Άσε με ρε Δημήτρη. Το ραντεβουδάκι ισχύει όμως, Μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Ρε, τι θα γίνει το βράδυ? Χαμός θα γίνει. Ναι, τι να σου πω. Τι είναι αυτό, σε παρακαλώ πολύ, άστο αυτό κάτω. Δεν μπορώ αλλιώς. Μπορείς και παραμπορείς. Ούτε σταγόνα. Είδες τι έγινε χθες? Η μικρή πιστεύει ότι μίλαγε το κρασί και όχι εσύ. Νομίζω ότι είναι εύκολο. Ρε αγόρι μου. Πρέπει να πιστεί η κοπέλα ότι είσαι καψούρης μαζί της. Δεν είναι ηλίθια. Αν κάθε φορά που βγαίνετε εσύ σε λιώμα, θα ψηλιαστεί ότι κάτι τρέχει. Ωραία. Μου απαγορεύεις το ποτό. Μήπως θα με ρίξεις τα σκληρά ναρκωτικά, Ποια ναρκωτικά, βρε αγόρι μου, ποια ναρκωτικά? Είπαμε, αυτυποβολή, ο καλύτερος σύμμαχος. Εσύ θα φυλάς τη Μαρία και θα σκέφτεσαι ότι φυλάς τη Βίκη Καγιά. Καλή η Βίκη Καγιά. Καλή και αυτή υποβολή, αλλά φίλε, πια έχει τα όρια της δηλαδή. Η Μαρία είναι ειδική περίπτωση. Ακυρώνει και τη Βίκη Καγιά, μη σου πω και τη Μόνικα Μπελούτσι. Μόνικα, είπες Μόνικα, Μισό λεπτάκι τώρα, γιατί έχω και δουλειά. Έλα μωρό μου. Ναι, τελειώσατε με τον Κρίστο? Ωραία, θα το πούμε σε λίγο. Έλα, φιλάκια. Σχόλας ο γάμος βλέπω και αμέσως έπιασε δουλειά. Εννοείται. Ούτε λεπτό δεν μένουμε στον πάγκο, αγόρι μου. Ούτε λεπτό. Ξέρεις τώρα, δεν είμαστε και στα ντουζένια μας, οπότε χωρίς τακτική προπόνηση σκουριάζουμε. Μην κοιτάς τώρα εσύ που κυκλοφορείς τέτοιο πειρασμό σαν τη Μαρία. Πού να σκουριάσεις εσύ? Σε αυτό εδώ το σίδερο κακιά σκουριά δεν πιάνει. Θέλει να με γυρίσει σπίτι. Θεούλη μου, αυτό ήτανε. Προφανώς θέλει να μου μιλήσει. Ήρθε η ώρα της αλήθειας. Ή θα μου πει ότι ήταν μεθυσμένος και ξέφυγε, ή είναι δυνατόν να υπάρχει άλλη εξήγηση? Τώρα γιατί φτιάχνεσαι? Για τη Μαρία. Για τη Μαρία. Πόσο κάθαρμα είμαι, Θεέ μου. Μπορεί να θέλει να μου πει συγγνώμη. Λες να θέλει να με απολύσει? Τέλος πάντων, ό,τι και να μου πει, εγώ θα κρατήσω την αξιοπρέπειά μου. Είπατε τίποτα? Όχι. Νομίζω ότι... Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Γιατί στρίψατε, κυρία Αλέξη? Θα πάμε από άλλο δρόμο. Δεν σπάω σπίτι σου, Μαρία. Γιατί, πού θα πάμε? Βάσα. Δεν θα πάμε ακόμα. Θα κάνουμε πρώτα μια στάση. Πού, κυρία Αλέξη? Εγώ είπα στους γονείς μου ότι δεν θα αργήσω. Καλά, μην ανησυχείς. Δεν θα αργήσουμε. Και πού θα πάμε? Έκπληξη.